εδώ μια φωτογραφία, είναι το ίδιο ακριβώς τοπίο, την ίδια ακριβώς περίοδο, ένας παγετώνας το 1928, το 2004 και βλέπετε ότι έχει σχεδόν εξαλειφθεί από την κάτω φωτογραφία. Οπότε βλέπετε ότι η υπερθέρμανση του πλανήτη δημιουργεί πολλά προβλήματα καθώς περνούν τα χρόνια και αυτά τα προβλήματα θα πρέπει να τα αντιμετωπίσουμε. Πρέπει να σκεφτόμαστε καινοτόμα, πρέπει να σκεφτόμαστε νέες ιδέες, να μπορούμε να σκεφτούμε έξω από το κουτί, όπως λένε. Και ειδικά σε περιόδους κρίσης που αντιμετωπίζει η χώρα μας και όλοι μας, αυτό είναι ίσως ένα πολύ σημαντικό για να μας βγάλει έξω από τα προβλήματα. Ή πρέπει να βρούμε κάτι καινούριο και αυτό το καινούριο μπορεί να έρθει από την νανοτεχνολογία. Η νανοτεχνολογία έχει μπει τώρα σε πάρα πολλούς τομείς της καθημερινής μας ζωής, έχει μπει στην πληροφορική, έτσι, σε κυκλώματα, έχει μπει στην ιατρική, όπως σίγουρα θα ακούσουμε περισσότερα από την επόμενη ομιλήτρια, στην ενέργεια, έτσι. Οι νανοσωλήνες που λέγαμε του άνθρακα βρίσκονται τώρα πια στις μπαταρίες των κινητών σε ένα ποσοστό, οπότε όλα τα κινητά που έχετε εδώ πέρα μαζί σας έχουν μέσα και ένα 2 με 5% νανοσωλήνες άνθρακα και βλέπετε ακόμα και στη μόδα εδώ πέρα. Ποτέ μην υποτιμάτε την ανθρώπινη φαντασία, νομίζω ότι σιγά σιγά η τεχνολογία θα φτιαχτεί έτσι.